expected the world, but it flew away from her reach. So she ran away in her sleep and dreamed of paradise, paradise. Every time she closed her eyes. When she was just a girl, she expected the world, but it flew away from her reach, and the bullets catching her teeth. In the night, the stormy night, away she flies. A dream of απέναντι σου εγώ, για ώρες να κοιτώ. Ποτέ δεν έχω ξαναδεί κάτι πιο όμορφο. Απέναντι σου εγώ, για ώρες να μπορώ. Άραγε υπάρχει πιο πολύ όσο σ' αγαπώ. Αν Θεός γινόμουν για λίγο, θα άλλαζα πολλά, δεν σου κρύβω. Ένα όμως θα αφήνα ίδιο εσένα, αγάπη μου. Απ' το αλφα ως και το μέγα, δημιούργημα είσαι μέγα. Άραγε ο Θεός τι να είχε δει, και τον έκανε να σε εμπνευστεί. Απέναντι σου εγώ, να σου χαμόγελω. Δεν κρύβεται η χαρά μου που είσαι εδώ κοντά μου. Απέναντι σου εγώ, την τέλεια περνώ. Θεός αισθάνομαι κοντά σου, στον ουρανό πετώ. Αν Θεός γινόμουν για λίγο, θα άλλαξα πολλά, δεν σου κρύβω. Ένα όμως θα αφήνα ίδιο εσένα, αγάπη μου. Απ' το αλφα ως και το μέγα, δημιούργημα είσαι μέγα. Άραγε ο Θεός τι να είχε δει, και τον έκανε να σε εμπνευστεί. Αν Θεός γινόμουν για λίγο, θα άλλαζα πολλά, δεν σου κρύβω. Ένα όμως
αγάπη μου. Απ' το άλφαος και το μέγα, δημιούργημα είσαι μέγα. Αν Θεός γινόμουν για λίγο, θα άλλαζα πολλά, δεν σου κρύβω. Ένα όμως θα αφήνα ίδιο εσένα αγάπη μου. Απ' το άλφαος και το μέγα, δημιούργημα είσαι μέγα. Παραγιώ ο Θεός την να είχε δει και τον έκανε να σε εμπνευστεί. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αραβωνίζεται ο δούλος του Θεού Νικόλαος, η δούλη του Θεού Βασιλική, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αραβωνίζεται ο δούλος του Θεού Νικόλαος, η δούλη του Θεού Βασιλική, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Ο δούλος του Θεού Νικόλαος παραβολεί τη δούλη του Θεού Βασιλική, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Παραβολεί τη δούλη του Θεού Βασιλική, τον δούλο του Θεού Νικόλαο, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Παραβολεί τη δούλη του Θεού Βασιλική, τον δούλο του Θεού Νικόλαο, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Η δούλη του Θεού Βασιλική. Παραβολεί τον δούλο του Θεού Νικόλαο, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Κυρίου δεηθόμεν, αυτόσουν και νυν δέσποτα, ευλόγησον το δακτυλοθέσιο τούτο ευλογίαν ουδάνιον, και άγγελος Κυρίου προπολευές το έμπροσθεν αυτόν, πάσας ημέρας της ζωής αυτών, ότι σύ ευλογών και αγιάζουν τα σύμπαντα και συ τη δόξαν ανατέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαίη και εις τους αιώνας των αιώνων. Μακάρι οι πάντες οι φοβούμενοι των Κύριων, οι πορευόμενοι εν τες οδείς αυτού,
Ιησούς άμενος ευθυνούς εν τις κλίτες της οικίας σου, Ιησούς νεόφυτα ελαιό, κύκλο της τραπέζης σου. Ευλογημένη η βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθείας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ των Αγίων του και των μεταπίστεως ευλαβίες και πόδου Θεού Ισιόπων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ των Επισκόπημων Ιερομείων, Τιμίου Πρεσβυτερίου της Χριστό Διαθρονίας, παντός του Κύριου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ των λόγων του Νικολάου και παντός της Ιωνής συναυτομένου Λαγίδης και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του ευλογημένου ναού του Δώσου Αγγανά της Γαλιλαίας του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Παρασκευτήνα της Σοφροσύνη και καρπών Κυρίας του συμφέρον του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Ευαγγέλια του Σελοράσιου και Φιλαδέρου του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Αρετίνα της Ευθυμίας απόλαυσης και ακατάπαυσης των διαβολή του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Δωρηθήνα της δικαίμη πάντα των σωτηρία ενδείγματα του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Χριστίνα της δικαίμη μάσης των πρασασπλήξεως, οργής Κυρίου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν, αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, της η χάρη στον Αγία Σακράμενου Θεοποιημένης εν δόξα δεσποιησιμών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας, με τα πάρμος των Αγίων μνημονεύσαντες, Θεούς και Αγίους και πάσαν την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραδόμεθα, ότι πρέπει συχνά στα δόξα τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθόμεν, ευλογητός και Κύριο Θεός ημών, ο του μυστικού και αγράτου ράμου και ορκός και του σωματικού νομοθέτης, ο της απαρσίας φύλαξε των ποιοτικών αγαθούς οικονόμων, αυτός και η δέσποτα ανοιχτάς των άνθρωπων, και θέλουμε ως πρώτος βασιλέα της Κυρίου κατελήψει άνθρωπος τον πατέρα του και τη μητέρα του, και προσχωρήσει του στην γυναίκα του, και εσωτερική σαν καμία. Ποιος ο Θεός ελεύθερος εν άνθρωπος του χωρίς έργο. Αυτός και η δέσποτα Κύριο Θεός ημών, κατάπευσο ότι η χάρη του Πετράνικα, τους δούλους ουρούς, τον οικείο του διεφύλαξας, τον Ιωνάνη και την Κυρία του Κύριους, διαφύλαξαν τους Κύριο Θεός ημών, προς διαφύλαξαν τους Αγίους της Θείας του Θεός, καταπέμψαν της Ρώσου ουρανών, και έφυγε από τους καραϊκοί, την έσχυρη μακαρία ελέγχει ο δεύτερος Κύριος. Λιμόνευσαν τον Κύριο Θεός ημών, ως εμνημόνευσαν τον ενόφου σύμβου Ιού, λιμόνευσαν τον Κύριο Θεός ημών, ως εμνημόνευσαν τον Αγίους της Άρχοντας Μαρτύρων, καταπέμψαν τους ουρανών και τους στεφάνους. Λιμόνευσαν τον Κύριο Θεός ημών, τους συλληφθόντας την Αναντάφη. Λιμόνευσαν τον Κύριο Θεός ημών, τους Νικολάου και τους Θεούς του Βασιλικής, και ευλόγησον. Δώσε αυτές τα παραγωγίες, καλλιτεχνία, ομόνια και συμπάθειες των άνθρωπων. Ύψος των αυτούς τα χέρια του Λιβάνου, ως άνθρωπον ευκαιματούς, δώρισε τους θερμαστάκιους, να πας κατά και έβγες, περισσεύτους εις τον Άγιον Αρχόν και συσκευάρισον. Η είδωση ήμους των ποιών αυτών, ως δεόφυτα ελαιότητα της τραπέζης αυτών. Και ευαρεσίστες ενώπιον σου, λάμψους τους προστήρες εν ουρανό, εσύ το χείλιο ημών. Ώπε η πάσα δόξα κράτους τιμή και προσκύνησης, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθόμεν, ο Θεός ο Άγιος ο πλάσης του φως των άνθρωπων, και εις της πλευράς του πανίκων της γυναίκα και συνέπτα των βοηθών κρατητών, δια του ούτως αρέσει της υπεραλλιώθη, μη μόνο για τον άνθρωπον επλησχής. Αυτός και νυν δέσποτα, εξ απόστηλον τη χείρα σου, εξ Αγίου κατοικητηρίου σου, σύζευξον αυτούς εν ομοφροσύνη, στεφάνωσον αυτούς σαρκαμία, χάρισε αυτής ευτεκνίας απόλαυση, καρπών κοιλίας ευτεκνίας απόλαυση. Ότι σών το κράτος και σου εστιν η βασιλεία, και η δύναμις και η δόξα,
του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται ο δούλος του Θεού Νικόλαος, η δούλη του Θεού Βασιλική, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται ο δούλος του Θεού Νικόλαος, τη δούλη του Θεού Βασιλική, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Ο δούλος του Θεού Νικόλαος, στέφεται τη δούλη του Θεού Βασιλική, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται η δούλη του Θεού Βασιλική, ο δούλος του Θεού Νικόλαον, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται η δούλη του Θεού Βασιλική, τον δούλο του Θεού Νικόλαον, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Η δούλη του Θεού Βασιλική, στέφεται τον δούλο του Θεού Νικόλαον, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος.